Πρωτοσέλιδα. Έχουμε και πάρα πολλά μηνύματα κόσμου που μας ρωτούν τι γίνεται με τις τροπολογίες, τις ρυθμίσεις για τα χρέη που προέκυψαν την περίοδο της πανδημίας. Και έχουμε εδώ τον κατάλληλο άνθρωπο, την κυρία Κορσάνο, Άννα Κορσάνο, δικηγόρο. Τα λέμε πολύ συχνά. Καλώς την, καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα στους τηλεθεατές μας. Βεβαίως είναι σημαντικό θέμα, διότι και φυσικά πρόσωπα και επιχειρήσεις παίρνουν μια ανάσα μέσω αυτού του νόμου. Προς το παρόν δεν έχει ψηφιστεί, θα ψηφιστεί σε λίγες μέρες. Μιλάμε για βεβαιωμένες οφειλές στην εφορία που δημιουργήθηκαν, ήταν βεβαιωμένες από 1η Μαρτίου έως 30, του 20 μέχρι 31 Εβδόμου του 2021, οφειλές προς την εφορία. Αυτές ρυθμίζονται από, σε δόσεις από 36 μέχρι 72 δόσεις, δηλαδή από 3 έως 6 χρόνια, σημαντική διευκόλυνση. Το κατώτατο ποσό δόσης μπορεί να είναι για ποσά οφειλών μέχρι 1.000 ευρώ, 30 ευρώ το μήνα, και για ποσά από 1.000 ευρώ και πάνω, το κατώτατο 50 ευρώ το μήνα. Ναι, ποιος αφορά τώρα αυτό? Αφορά και πληττόμενες επιχειρήσεις, αφορά και φυσικά πρόσωπα που είχαν αναστολή εργασίας και αφορά και ιδιοκτήτες που δέχτηκαν μειωμένο μίσθωμα, αφορά και σε ανέργους. Άρα έχει μεγάλη γκάμα ανθρώπων που αγκαλιάζει και επιχειρήσεις και φυσικά πρόσωπα. Σημαντικό. Ανάλογη ρύθμιση έχουμε και για το ΕΦΚΑ για μη μισθωτούς, δηλαδή για ελεύθερους επαγγελματίες, για επιχειρηματίες, για επιχειρήσεις, όπου εκεί έχουμε ρύθμιση για βεβαιωμένες οφειλές από το Φεβρουάριο του 20 μέχρι τον Ιούνιο του 21, πάλι από 36 έως 72 δόσεις. Και εδώ στην πολύ ωραία κάρτα που βλέπουμε, μιλάμε τώρα για οφειλές στη ΔΟΗ, στο ΕΦΚΑ αλλά και σε τράπεζες, για όσους δεν θέλουν να κάνουν μια βραχυπρόθεσμη ρύθμιση των 3 ή των 6 ετών, αλλά θέλουν να ρυθμίσουν καθολικά και εσαΐ τα χρέη τους. Μιλάμε για τη ρύθμιση του εξοδικαστικού μηχανισμού. Είναι και αυτή μία διέξοδος για οφειλέτες, φυσικά πρόσωπα ή επιχειρήσεις που έχουν χρέη. Μέσα από αυτή τη ρύθμιση μπορούν να δουν και διαγραφή, αλλά μέχρι κάποιο ποσό σε οφειλές του ΕΦΤΑ και της εφορίας. Μπορούν να γίνουν και διμερείς διαπραγματεύσεις με την εφορία και το ΕΦΚΑ, ακόμα και αν οι τράπεζες δεν δεχτούν να έρθουν σε κάποια διαπραγμάτευση. Είναι μια διαδικασία που ξεκίνησε από 1η έκτου. Γίνεται μέσω μιας ειδικής πλατφόρμας, της ειδικής γραμματείας διαχείρισης ιδιωτικού χρέους. Η πλατφόρμα θέλει προσοχή. Δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι όλα πανεύκολα. Αναβαθμίζεται όμως συνεχώς. Πρέπει σε αυτή την πλατφόρμα να μπει και ο ετών, αλλά και ο σύζυγος, αλλά και ο συνοφιλέτης. Εποφελείται και ο συνοφιλέτης σε κάποιο στεγαστικό δάνειο, ας πούμε, σε κάποιο καταναλωτικό δάνειο, αν επιτευχθεί εποφελής ρύθμιση με τον πρωτοφιλέτη. Εποφελείται και ο συνοφιλέτης ή ο εγγυητής. Κύριε Κορσάνο, επειδή μας ρωτάει κόσμος, αν σε κάποιες περιπτώσεις έχουν ήδη ξεκινήσει μέτρα εκτέλεσης, κάποιος χρωστάει. Μπαίνοντας σε αυτή τη διαδικασία, αναστέλλονται αυτά τα μέτρα? Λοιπόν, πολύ σημαντική ερώτηση, διότι νομίζουν κάποιοι ότι αν ξεκινήσουν τώρα στην πλατφόρμα, πατήσουν το πρώτο κουμπάκι, είναι προστατευμένοι. Όχι, πρέπει να υποβληθεί η αίτηση. Δηλαδή, ξεκινάμε σήμερα, ξεκινάμε τους κωδικούς του τάξης, βγαίνει το ονοματεπώνυμό μας. Κάνουμε τη διαδικασία, κατεβαίνουν τα οφειλές, κατεβαίνουν τα εισοδήματα, πρέπει να κάνουμε τη στοίχηση περιουσιακών στοιχείων. Έχει μια διαδικασία πλατφόρμα. Και υποβάλλουμε οριστικά. Μετά την οριστική υποβολή αρχίζει το δίμηνο και ενδεχομένως θα πάρουν και κάποιες παρατάσεις που θα ζητάνε πιστωτές για να είναι προστατευμένη η περιουσία του δανειολήπτη. Άρα τώρα που είμαστε ακόμα στη διαδικασία που συντάσσουμε την αίτηση στην πλατφόρμα, δεν υπάρχει προστασία. Είναι σημαντικό αυτό να το πούμε. Γιατί έχουν μπει χιλιάδες στην πλατφόρμα, έχουν κάνει το πρώτο βήμα, έχουν μπει με τους κωδικούς του τάξης. Έχουν κατέβει οφειλές και νομίζουν ότι είναι εξασφαλισμένοι. Νομίζουν ότι τα παρακάτω βήματα είναι πάρα πολύ εύκολα. Αναβαθμίζεται συνεχώς η πλατφόρμα και μέσα στον Αύγουστο θα αναβαθμίζεται, έτσι ώστε να εξελίσσονται τα βήματα πιο γρήγορα. Αλλά προς το παρόν μην νομίζουν ότι έχουν προστασία από πληστηριασμούς και πληστηριασμοί γίνονται. Και μέσα στον Ιούλιο. Να το πούμε αυτό. Έτσι. Ωραία. Διακοπές, θα πάτε, κυρία Κορσάνο μας? Στο Ρέθυμνο, στο Ψιλορίτη, στο ορεινό Ρέθυμνο, που είναι υπέροχο. Πολύ ωραίο το βουνό, εξίσου ωραίο με τη θάλασσα. Βέβαια, στο Ρέθυμνο υπάρχει και έτσι μεγάλα, πολύ κόκκινο στον κορονοϊό. Μεγάλη προσοχή. Να πιάσετε τα βουνά, καλά θα είστε, προστατευμένοι.
Τα βουνά έχουμε πιάσει ακριβώς για έτσι λίγη ξεκούραση. Αλλά αυτό που συνιστώ στους δανειολήπτες είναι να μην αφήνουν τα χρέη τους να φουσκώνουν, να μην αφήνουν να φτάσουν τελευταία στιγμή με κάποιο πρόγραμμα πληστηριασμού ή κάποιο πρόγραμμα αναγκαστικής κατάσχεσης, γιατί τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Και σε αυτές τις περιπτώσεις οι εταιρείες διαχείρισης απαιτήσεων ζητάνε και εφάπαξ ποσά προκαταβολή για να σταματήσουν και να μπλοκάρουν τις διαδικασίες αναγκαστικής εκτέλεσης. Ποσά όπως 20.000, 30.000, που δεν είναι εύκολο να καλά, άμα άλλο είχε 30.000 να δώσει εφάπαξ, θα πρέπει να και τις δώσει ο άνθρωπος στον καιρό. Αυτό. Είναι σημαντικό να μην τα αφήνουμε να φουσκώσουν. Υπάρχει τρόπος να τα βάλουμε σε μια σειρά. Το κράτος τώρα έχει δώσει αυτό το νόμο που έχει δύο ποδαράκια. Το ένα ποδαράκι είναι εξοδικαστικός μηχανισμός, το άλλο ποδαράκι είναι πτωχευτικός νόμος. Στην πτωχευτική διαδικασία διαγράφονται όλα τα χρέη, ρευστοποιείται όμως εκείνη την περιουσία. Το πτωχευτικό προς το παρόν τον προτιμούν πρώην επιχειρηματίες που έχουν δυσθεώρητες οφειλές, οφειλές 1 εκατομμύριο ευρώ, 1,5 εκατομμύριο ευρώ, που δεν παλεύονται, χρέη που τα έχουν εδώ και μια δεκαετία. Δανειολήπτες οι οποίοι έχουν ένα σπίτι, έχουν ένα χρέος πιο αντιμετωπίσιμο, 100, 150, 200 χιλιάδες ευρώ. Να ασχοληθούν λίγο για να μην χειροτερέψει η κατάσταση αργότερα. Θα τους αφήνεις. Την περιουσία τους και τους συνιστώ να ξεκινήσουν τη διαδικασία της πλατφόρμας που είναι κάτι καινούριο, είναι αυτό με το οποίο από εδώ και πέρα θα ρυθμίζονται τα χρέη. Και ήδη αρχίζουν να το αγκαλιάζουν και εταιρείες διαχείρισης απαιτήσεων. Ωραία, σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Καλημέρα.